Σήμερα αποφάσισα να κάνω ένα έτσι λίγο πιο εκπαιδευτικό βίντεο. Έκανα λίγη έρευνα, ρε παιδί μου, στο ίντερνετ. Πώς το λέτε εσείς η νεολαία. Και βρήκα έτσι περίεργα πράγματα που υπάρχουν, αλλά δεν τα ξέρουμε. Προσωπικά δεν ήξερα κανένα από αυτά. Πάμε να τα μάθουμε μαζί. Εδώ τα έχω. Λοιπόν, αν φας το σηκώτη μιας πολικής αρκούδας θα πεθάνεις. Οι άνθρωποι δεν μπορούν να αντέξουν τόση βιταμίνη Α. Οι νεκροί μπορούν να ανατριχιάσουν καθώς και να εξπερματώσουν. Μάλιστα. Το μέλι δεν χαλάει. Μπορείς να φας μέλι 3.000 χρόνων. Wait, what? Όταν αναπνέουμε από τη μύτη, πάντα εισπνέουμε περισσότερο αέρα από το αναρρουθούν ή από το άλλο. Αυτό αλλάζει κάθε 15 λεπτά. Μόνο εμένα μου ήρθε να το δοκιμάσω. Λες και εσένα που το άκουσες τώρα δεν σου ήρθε. Next. Χρειάζονται περίπου 1.200.000 κουνούπια να σε τσιμπάνε ταυτόχρονα για να σου πιούν όλο το αίμα. Υπάρχουν διαφορετικά είδη ουράνιων τόξου. Δεν είμαι και άνθρωπος που έχει δει πολλά ουράνια τόξα. Δεν μπορώ να κρίνω. Συγγνώμη, ουρανέ. Οι τυφλοί δεν βλέπουν μαύρο όπως νομίζουμε. Δεν βλέπουν τίποτα. Ναι, και το τίποτα τι χρώμα έχει. Τι είναι το τίποτα, πώς μοιάζει το τίποτα. Και τι εννοείς με αυτό, γιατί εγώ θα το σκέφτομαι όλη μέρα αυτό τώρα. Ο μέσος Αμερικανός φίλο μου τρώει 1.811 φορές από τα McDonald's στη ζωή του. Bro, you so wild I can't even. I'm telling you I can't. Υπάρχει από μία πόλη σε κάθε ήπειρο της γης που ονομάζεται Ρώμη. Τουλάχιστον άλλοι 9 εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον πλανήτη έχουν γενέθλια την ίδια μέρα με σένα. Σε αυτό το σημείο, επειδή αυτό εντάξει μπορούμε να το κάνουμε και στο κάνουμε, θέλω να πάτε στα σχόλια κάτω και να μου σχολιάσετε τι μέρα έχετε γενέθλια. Όσοι έχετε γενέθλια την ίδια μέρα με κάποιον άλλον, θέλω να κάνετε like στο σχόλιο εκείνου για να βρούμε πόσοι τουλάχιστον από αυτό το βίντεο έχουν γενέθλια την ίδια μέρα. Προσωπικά έχω γενέθλια 31 Μαρτίου. Θα το αφήσω και αυτό κάτω στα comments και θέλω έτσι να κάνουμε αυτό σε αυτό το βίντεο. Let's do it, team! Να πίνεις το νερό ακόμα και με καλαμάκι για να μην φύγει το κραγιόν. Hashtag girl power. Επίσης, η χειραψία παλιά γινόταν για να δείχνει κάποιος ότι είναι άοπλος. Οκ. Τα ούρα της γάτας λάμπουν στο σκοτάδι. Αχ, δεν θέλω να ξέρω. Αφήστε με στο σκοτάδι μου. Το ένα από τα πλοκάμια του χταποδιού είναι το πέος του. Άρα δεν πρέπει να λέγεται χταπόδι. Εφταπόδι πρέπει να λέγεται γιατί είναι 7 πόδια και είναι ο πέος. Και τελευταίο, η κέτσαπ το 1830 πωλούνταν ως φάρμακο. Έψαξα να βρω τι ακριβώς υποτίθεται ότι γιάτρευε. Δεν το βρήκα ποτέ. Σκέψω ότι και η Coca-Cola χρησιμοποιούνταν ως φάρμακο. Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς τη χρονολογία. Αλλά ναι, θα ήθελα επίσης να μου προτείνετε ιδέες για επόμενα βίντεο, τι θα θέλατε να δείτε. Αλλά δεν θέλω να το κάνετε εδώ, μιας και σήμερα είπαμε στα comment θα κάνουμε αυτό με τα γενέθλια. Θέλω να πάτε στο Instagram και να μου γράψετε σε DM. Το αφήνω εδώ. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου και σήμερα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλή σας μέρα, βρε. Να προσέχετε. Γεια σας. Εδώ είμαι ακόμα. Bitch, you guessed it. Σήμερα πετύχαμε το make-up, δεν πετύχαμε το μαλλί. Δεν μπορώ. Let's do the thumbnail, my friends. Let's do the thumbnail. Why my hair looks so crappy today? I didn't go to the sea. I brought the sea to myself. To my hair. Harry Potter is back, bitches.